κι άλλα να σας πω μετά, παιδιά. Έχω πάρα πολλά. Έχω μια μέθοδο, πραγματικά τώρα είναι αυτό, γιατί υπάρχουν και στοιχεία και θα το δείτε στη τηλεόρασή σας. Πώς μακραίνουν τα μαλλιά μέσα σε 3 ώρες. 4 λεπτά. 4 λεπτά, παιδιά μου. 4 λεπτά. Κοτσίδες στα μαλλιά. 4 λεπτά, 4 λεπτά, ναι. Για πραγματική μέθοδο. Είναι μια κυρία από την Κύπρο. Θα το δείτε αμέσως μετά. Πάμε σε διαφημίσεις. Εγώ Και θέλω τώρα, να πάμε τώρα. το θαύμα με τα μαλλιά. Στην Κύπρο, παιδιά, είναι μια κυρία. Ναι. Κάνει μια μέθοδο που σου μακραίνει το μαλλί σε λεπτά. Το έχω απόδειξη, παιδιά. Θέλετε να δείτε? Να, έχω και υποδεκάμετρο. Εκτός από τις θεραπείες για επανάφυντρωση μαλλιών, κάνουμε και για μάκρος μαλλιών ορισμένες θεραπείες που γίνονται μόνο με τα χέρια. Μπροστά στη κάμερα της εκπομπής μας η κυρία Γέρου μακραίνει τα μαλλιά μιας πελάτης σας. Αρχίζεις να τις τριφογυρίζεις και έτσι δημιουργείται σιγά σιγά μακρύ μαλλί, αλλά το παράξενο είναι ότι η ρίζα θα μείνει ακριβώς ίδια όπως είναι εδώ και θα μακρύνει το μαλλί το τεχνικό χρώμα και θα πάει στο πιο μαύρο σε επίπεδο. Βρισκόμαστε στα 46 εκατοστά. Τα αποτελέσματα, κυρίες και κύριοι, είναι εμφανή. Βλέπουμε ότι από 46 εκατοστά τώρα είναι 50 εκατοστά μετά από 4 λεπτά ακριβώς. Από 4 λεπτά ακριβώς. Ναι, παιδί μου, παίρνει την άκρη. Να, τώρα εγώ αν κάτσω 4 λεπτά και σου τραβολογάω τα μαλλιά και στα στρίβω και στα στρίβω και στα στρίβω. Μου τραβάς τριχούλες. Μη μωρέ, μου τραβάς τριχούλες στα αλήθεια. Χαζό είσαι. Τι είναι αυτό? Ναι, παιδιά μου, 4 εκατοστά σε 4 λεπτά. Το μαλλί, ξέρεις κάτι, δεν είναι... Τι είναι ελαστικό, θα μου πεις. Έχει μια ελαστικότητα. Εγώ γιατί δεν όταν τραβάω τα μαλλιά μου δεν μεγαλώνουν. Τράβα λίγο. Να τραβάω. Εσύ φοβάσαι να τα τραβήξεις, μη σου φύγουνε, γιατί έχεις τραυματική εμπειρία και δεν τα τραβάς. Εγώ τα... Τέλος πάντων. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, υπάρχει στους 45 πόντους. Ναι. Περίμενε, από τη ρίζα είναι εδώ. Ναι, από τη ρίζα το βάζω. 45 πόντους μαλλί έχεις, μάνα μου. Αρχίζω να σου τραβάω. Όχι χωρίς τραυμό. Ιωάννα, θα κάνουν αυτά για να στα τραβήξουν. Όχι, είσαι 51 πόντους από τη ρίζα σε αυτό το σημείο. Θες να μου το τρίψεις λίγο όσο λέω το θέμα μου? Ωραία, τρίβω εγώ. Ωραία. Δεν θα τραβήξει. Δεν μου το τραβάς. Να δούμε ποιος τρίβει καλύτερα. Εντάξει. Του Γιάννη. Ωραία, λοιπόν. Αφού είπαμε τόσο για το σεξ, είπατε μάλλον τόσο για το σεξ προηγουμένως. Είναι αυτό να κάνω νύχια. Ο Σταματόπουλος μας έμαθε ότι για να μαρκάρεις κάποιον πρέπει να το φιλήσεις στο λαιμό. Βεβαίως. Θα συνεχίσουμε τα μαθήματα σεξουαλικής αγωγής. Δωρεάν βεβαίως. Λίγο πιο ήσυχο, Φώτη. Ταράζεται. Και φλερ. Σου είχε δυναμία, Όχι, παιδιά, πρέπει να τα τραβήξω. Ωραία, και φλερ, διότι ήρθε η ώρα, παιδιά μου, να το διευρύνουμε, το είπα αυτόν τον ορίζοντα και να τα κάνουμε όλα δωρεάν. Διότι οι άνθρωποι της τηλεόρασης ξέρουν τα πάντα. Έτσι λοιπόν θα μάθουμε. Αν πεταρίζει μια γυναίκα τα ματάκια της, τι σημαίνει αυτό? Πώς δεν κοίταξες για κάνει το πάλι? Το έκανες και εσύ, μη γελάς. Ποιος είναι ο έρωτας ο μαγνητικός? Ποια είναι η σωστή διάρκεια του σεξ? Στο Γιάννη δεν δίνεις το Σωστή διάρκεια του σεξ. Σεξ, Γιάννη μου. Ποια είναι η στάση στα 5? Ναι. Και φυσικά θα μάθουμε ποια είναι η σεξουαλική διαδρομή του άντρα. Μάλιστα. Πάμε πάλι. Έλα να σε μετρήσω τώρα, περίμενε. Και εμένα να μετρήσεις μετρήσεις από μετά το εδώ. βίντεο. Φύγαμε. Παιδιά κόντιναν.